μέρα που ήταν και πάλι. Ακόμα, Willy! Ακόμα, Willy! Ξανά! Σε κετεύω, Willy! Willy! Δεν θέλεις να το κάνεις αυτό για χάρη μου! Λοιπόν, σε καταλαβαίνω, πολύ σε καταλαβαίνω. Δεν μπορεί κανείς να τραγουδάει έτσι μόνο και μόνο για να ευχαριστήσει τον άλλον, όσο αγαπημένος και αν του είναι. Όχι. Το τραγούδι πρέπει να βγαίνει από την καρδιά, να αυτό που λέω πάντα. Να ξεχυλίζει σαν από πηγή, όπως το τραγούδι του πουλιού. Πόσες φορές έχω πει στις μαύρες μου ώρες, τραγούδισε τώρα, Winnie, τραγούδισε το τραγούδι σου, δεν έχεις άλλο να κάνεις παρά αυτό και δεν το έκανα. Δεν το έκανα. Δεν το μπορούσα. Όχι, όπως το κοτσίφι ή το πουλί της αυγής, χωρίς την έγνοια του κέρδους. Ούτε για τον εαυτό του, ούτε για τον άλλον. Τώρα, παράξενο συνέστημα. Σαν πως κάποιος να με κοιτάζει. Βλέπω καθαρά, επί τα θολωμένα, επί τα τίποτα. Επί τα πάλι θολωμένα, επί τα πάλι καθαρά. Και συνέχεια το ίδιο, καθώς πάω και έρχομαι. Περνώ και ξαναπερνώ μέσα από τη ματιά κάποιου ανθρώπου. Παράξενο. Όχι. Εδώ όλα είναι παράξενα. Κάτι μου λέει. Σώπασε λίγο τώρα, Winnie, αν θέλεις. Μη σπαταλάς τώρα όλες τις λέξεις της μέρας σου. Σώπασε αν θέλεις και κάνε κάτι για αλλαγή. Κάντε κάτι. Η εικόνα ανεβαίνει στη μνήμη από αβύσους. Κάποιου κυρίου Πίπερ. Κάποιου κυρίου και κάποιας, ίσως κάποιας κυρίας Πίπερ. Αλλά όχι, όχι. Κρατιούνται από το χέρι. Θα είναι μάλλον η μνηστή του. Ή μια απλή φίλη. Πολύ αγαπημένη. Πολύ εύθραυστα σήμερα. Πίπερ. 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 Το όνομα σου λέει κάτι εσένα, Willy. Θέλω να πω σου ξυπνά μια οποιαδήποτε πραγματικότητα εσένα, Willy. Μην απαντάς αν είσαι κουρασμένος. Έχεις κάνει κιόλας περισσότερο από τις δυνάμεις σου. Πίπερ. Λίγο πιο υποφερτά. Κρατήσου, Winnie. Να αυτό που λέω πάντα. Γίνεται ό,τι είναι να γίνει. Κρατήσου. Ναι. Πίπερ. Ή Κούκερ. Μήπως ήταν μάλλον Κούκερ. Κούκερ, Willy. Μήπως Κούκερ. Το όνομα Κούκερ. Σου χτυπά μια χορδή. Κούκερ. Κούκερ, Willy. Μήπως Κούκερ σου ξυπνά μια νυχό το όνομα Κούκερ. Ω, Willy. Αλήθεια, τι το έκανε στο μαντήλι σου. Ω, Willy, δεν θα το καταπιείς. Φτύσε για το όνομα του Θεού. Φτύσε το. Λοιπόν, αυτό είναι φυσικό, παραδέχομαι, ανθρώπινο. Τι έχει να κάνει κανείς όλη μέρα, από το πρωί ως το βράδυ. Το παλιό στυλ. Όχι, αυτό είναι φτιαγμένο. Έπρεπε να βάλω τα γυαλιά μου πολύ αργά. Λίγο πιο παρουσιάσιμο. Τέλος πάντων, αυτός ο Πίπερ Κούκερ, δεν έχει σημασία, και γυναίκα, πιασμένη χέρι-χέρι, με το δισάκι τους. Καθένας το δισάκι του. Είδος τσάντας για δρόμο. Καφετιά. Στυλωμένη εκεί να με κοιτάζουν. Χάσκοντας. Έπειτα εκείνος, Πίπερ Κούκερ, τέλος πάντων. «Μα τι κάνει αυτή εκεί», είπε. «Με τι παίζει», είπε. «Κουκουλωμένη ως τα μπούνια. Μέσα σε αυτό το χορτάρι. Χοντροκομμένο πλάσμα. Τι σημαίνει αυτό», είπε. «Τι σημαίνει αυτό. Τι μπορεί να σημαίνει αυτό». Και σου είπα και μου είπες. Όλες αυτές οι συνηθισμένες ανοησίες. «Μ' ακούς», είπε αυτός. «Ναι», απάντησε εκείνη. «Ο Θεός να βάλει το χέρι του». «Πώς ο Θεός να βάλει το χέρι του», είπε αυτός. «Τι εννοείς με αυτό». «Και εσύ», είπε εκείνη. «Εσύ, εσύ σημαίνεις τι. Νομίζεις πως σημαίνεις τι. Μήπως επειδή κρατιέσαι ακόμα όρθιος πάνω στις δύο ποδάρες σου και δεν προφθαίνεις να αλλάζεις σόβρα καβρομισμένα, σέρνοντάς με από τη μια άκρη στην άλλη μέσα σε αυτή την κόπρο της ερήμου, χοντροκομμένη. Άξιε σύντροφε!
Άσε το χέρι μου. Άσε το χέρι μου και παράτα με. Παράτα με για το όνομα του Θεού. Παράτα με. Γιατί δεν την ξεθάβει, είπε αυτός. Εννοώντας εσένα, αγγελέα μου. Σε τι του χρησιμεύει έτσι. Σε τι του χρησιμεύει έτσι. Κι όλο το ίδιο, ανοησίες συνηθισμένες. Πρέπει να την ξεθάψει. Δεν έχει καμιά συνέστηση έτσι όπως είναι, είπε. Να την ξεθάψει με τι, είπε εκείνη. Με τα ίδια τα χέρια. Θα το έκανα με τα ίδια μου τα χέρια, είπε αυτός. Θα πρέπει να είναι άντρας και η γυναίκα του. Και μετά έφυγαν μακριά. Χάθηκαν. Οι τελευταίοι άνθρωποι που πέρασαν από εδώ. Παράξενο τέτοιες αναμνήσεις σε μια τέτοια στιγμή. Παράξενο. Όχι. Όχι. Όλα εδώ είναι παράξενα. Ωστόσο πρέπει να τους ευγνωμονώ. Πολύ. Πολύ να τους ευγνωμονώ. Να σκύβεις και να σηκώνεις το κεφάλι. Να το σκύβεις και να το σηκώνεις. Συνέχεια αυτό. Και τώρα. Είναι λίγο νωρίς για να ετοιμαστώ για το βράδυ. Λίγο νωρίς. Και ωστόσο το κάνω. Ετοιμάζομαι για το βράδυ. Νιώθοντας πως πλησιάζει. Πως θα σημάνει για τον ύπνο. Και λέω στον εαυτό μου, Winnie, δεν θα είναι για πολύ, Winnie. Θα σημάνει για τον ύπνο. Καμιά φορά γελιέμαι. Μα όχι συχνά. Καμιά φορά όλα τελειώνουν για την ημέρα. Όλα έχουν φύγει, όλα έχουν γίνει, όλα έχουν υποθεί, όλα είναι έτοιμα για τη νύχτα. Και η μέρα δεν έχει τελειώσει. Μένει πολύ ώσπου να τελειώσει. Η νύχτα δεν είναι έτοιμη. Πολύ, πολύ μακριά ώσπου να είναι έτοιμη. Μα όχι συχνά. Όχι, όχι. Ναι, όταν αισθάνομαι πως έρχεται, πως θα σημάνει για τον ύπνο και ετοιμάζομαι για τη νύχτα με αυτόν τον τρόπο, συμβαίνει να γελιέμαι. Μα όχι συχνά. Σκεφτόμουν άλλοτε, λέω, σκεφτόμουν άλλοτε, ότι όλα αυτά τα πράγματα ξαναβαλμένα μέσα στην τσάντα τόσο νωρίς, ξαναβαλμένα τόσο νωρίς, θα μπορούσα να τα ξαναβγάλω σε έσχατη ανάγκη, αν είναι απαραίτητο. Και έτσι, συνέχεια, ατέλειωτα, βάλε, βγάλε, ώσπου να σημάνει για τον ύπνο. Μα όχι, όχι, όχι. Θα μπορούσε δίχως άλλο, ναι, θα μπορούσε δίχως άλλο να αυτό που πάω να πω, πώς να το πω, ναι, δίχως άλλο, αν δεν ήταν κι αυτό, αν δεν ήταν κι αυτό, όλα αυτά πολύ παράξενα, τίποτα να μην αλλάζει κι όλο και πιο πολύ παράξενα. Κουράστηκε στην τρύπα σου, αγάπη μου. Ναι, καταλαβαίνω. Το αχυρένιο στρώμα σου. Α, δεν σέρνεσαι πια σαν άλλοτε, φτωχέ μου. Όχι, όχι, δεν σέρνεσαι πια έτσι που να ραγίζεις την καρδιά μου. Πάνω στα γόνατα, αγάπη μου, στα γόνατα. Με τα τέσσερα, στα γόνατα, αγάπη μου. Τα γόνατα, τα γόνατα. Τι κατάρα η κίνηση. Ακόμα λίγο, Willy. Ακόμα λίγο. 6 δάχτυλα, Willy, και έφτασες. Αχ, μου πιάστηκε ο λαιμός να σε θαυμάζω. Αλλά αξίζει τον κόπο, αξίζει 1000 φορές τον κόπο. Ξέρεις τι ονειρεύομαι καμιά φορά, Willy, τι ονειρεύομαι καμιά φορά, πως θα έρθεις να ζήσεις από αυτή την πλευρά, έτσι που να μπορώ να σε βλέπω. Αυτό θα μ' άλλαζε. Θα γινόμουν αγνώριστη. Ή μόλις πού και πού από αυτή την πλευρά. Πού και πού για να σε χαίρομαι. Αλλά δεν μπορείς, το ξέρω. Δεν μπορείς. Λοιπόν, όχι για πολύ, Winnie, θα σημάνει για τον ύπνο. Πλήρως εγγυημένο. Πώς ήταν ακόμα? Πλήρως εγγυημένο, γνήσιο, αγανό, από... Α, ναι, από τρίχα χείρου.
Τι είναι ακριβώς ένας χείρος? Willy! Willy! Τι είναι ακριβώς ένας χείρος? Σε κετεύω, Willy! Τι είναι ακριβώς ένας χείρος? Γουρούνι! Αρσενικό! Ευνουχισμένο! Αναθρεμένο για σφαγή! Τι ωραία η μέρα που ήταν και πάλι. Παρόλα αυτά, ακόμα μια, ως εδώ. Λοιπόν, επιπλέον αμοιβή. Όχι για πολύ, Winnie. Και τώρα, τραγούδησε. Τραγούδησε το τραγούδι σου, Winnie. Όχι. Τότε προσευχή σου. Πες την προσευχή σου, Winnie. Κοινωνικά ωφέλη. Πες την παλιά προσευχή σου, Winnie. Σε χαιρετώ, Άγιο Φως. Κάποιος με κοιτάζει ακόμα. Γνιάζεται για μένα ακόμα. Ποιος είναι αυτός? Ο αλυσμόνητος στίχος. Μάτια μέσα στα μάτια μου. Αυτό που βρίσκω τόσο θαυμάσιο. Willy! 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 Μπορεί κανείς να μιλά ακόμα για το χρόνο? Είναι καιρός που δεν σε είδα, Willy. Που δεν σε άκουσα. Μπορεί κανείς? Μπορεί. Το παλιό στυλ. Έμειναν τόσο λίγα που μπορεί κανείς να μιλήσει. Μιλάμε για όλα. Για όλα όσα μπορούμε. Σκεφτόμουν άλλοτε. Λέω σκεφτόμουν άλλοτε. Πως θα μάθαινα να μιλώ μονάχη. Θέλω να πω, ολομόναχη στην ερημιά. Μα όχι. Όχι, όχι. Λοιπόν, είσαι εκεί. Ω, θα έπρεπε να είσαι νεκρός, ναι, δίχως άλλο, όπως οι άλλοι. Θα έπρεπε να είχες πεθάνει ή φύγει, εγκαταλειποντάς με, όπως οι άλλοι. Δεν πειράζει. Είσαι εδώ. Η τσάντα είναι επίσης εκεί. Η ίδια πάντα. Τη βλέπω. Η τσάντα είναι εδώ, Willy. Άθικτη, αυτή που μου έδωσες εκείνη την ημέρα για να πάω στην αγορά. Εκείνη τη μέρα. Ποια μέρα? Προσευχόμουν άλλοτε. Λέω προσευχόμουν άλλοτε. Ναι, το ομολογώ. Όχι πια τώρα. Όχι, όχι. Άλλοτε τώρα. Πόσο είναι δύσκολο για το μυαλό. Να έχω υπάρξει αυτή που είμαι και να είμαι τόσο διαφορετική από αυτή που ήμουν. Είμαι η μία, λέω η μία, έπειτα η άλλη. Πότε η μία, πότε η άλλη. Έμειναν τόσο λίγα που μπορεί κανείς να πει. Τα λέμε όλα, όλα όσα μπορούμε. Και καμιά λέξη αληθινή πουθενά. Τα χέρια μου, τα στήθη μου, ποια χέρια. Ποια στήθη, ο Willy, ποιος Willy, ο Willy μου, Willy, Willy. Λοιπόν, να μην γνωρίζω με ένα βέβαιο τρόπο, μεγάλη ευχαριστία, κάθε τι που ρωτώ. Ναι, άλλοτε τώρα, στην πράσινη ακακία. Αυτό, φιλιά, Σαρλότ.
όλα αυτά πολύ θολά μέσα στο μυαλό μου. Μα το μυαλό μου, το δικό μου δεν είναι θολό. Όχι τώρα πια. Όχι, όχι. Τα μάτια ανοίγουν ξανά για να κλείσουν γαλινεμένα, για να κοιτάξουν γαλινεμένα. Όχι τα δικά μου. Όχι, όχι. Όχι πια τώρα. Ουίλι, η γη, Ουίλι, πιστεύεις πως η γη έχει χάσει την ατμόσφαιρά της? Πιστεύεις, Ουίλι? Δεν έχεις γνώμη? Λοιπόν, αυτό είσαι εσύ. Δεν είχες ποτέ γνώμη για οτιδήποτε. Σε καταλαβαίνω. Πολύ. Η σφαίρα. Αναρωτιέμαι κάποτε. Ίσως όχι όλοι. Μένει πάντα κάτι. Κάποια υπολείμματα. Αν η λογική χανόταν. Δεν θα το κάνει βέβαια. Όχι ολότελα. Όχι η δική μου. Όχι πια. Όχι τώρα. Όχι, όχι. Θα μπορούσε να είναι το αιώνιο ψύχος. Η παγωμένη αιώνια νύχτα. Απλή σύμπτωση, κατά λίγο. Ευτυχισμένη σύμπτωση. Α, ναι. Μεγάλες ευχαριστίες. Μεγάλες ευχαριστίες. Και τώρα, το πρόσωπο. Η μύτη. Τη βλέπω. Την άκρη. Τα ρουθούνια. Η καμπύλη που σου άρεσε τόσο. Ένα ίχνος χιλιών. Η γλώσσα βέβαια που γευόταν τόσα. Αν την τραβήξω, αν τη βγάλω. Η άκρη. Όχι. Ένα κάτι από το μέτωπο, από το φρύδι. Φαντασία ίσως. Από το μάγουλο. Όχι. Ούτε κι αν το φουσκώνω. Όχι, όχι. Όχι. Ροδοκόκκινο. Αυτό ήταν όλο. Η τσάντα, βέβαια. Λίγο ακατάστατη, αλλά η τσάντα. Η γη, βέβαια, και ο ουρανός. Η ομπρέλα που μου έδωσες εκείνη τη μέρα. Εκείνη τη μέρα. Η λίμνη. Τα καλάμια, εκείνη τη μέρα, ποια μέρα, ποια καλάμια. Το μπράουνι βέβαια. Θυμάσαι το μπράουνι, Ουίλι? Το βλέπω. Το μπράουνι είναι εδώ, Ουίλι, κοντά μου. Το μπράουνι είναι εδώ, Ουίλι. Αυτό είναι όλο. Τι θα έκανα χωρίς αυτό? Τι θα έκανα χωρίς αυτά όταν οι λέξεις με εγκαταλείψουν? Να κοιτάζω μπροστά μου με τα χείλια σφιγμένα? Δεν μπορώ. Α, ναι, μεγάλες ευχαριστίες. Μεγάλες ευχαριστίες. Κάποτε, κάποτε ακούω ήχους. Μα όχι συχνά. Ευλογημένοι, ευλογημένοι οι ήχοι με βοηθούν να βγάλω τη μέρα μου. Το παλιό στυλ. Ναι, είναι ωραίοι οι ήχοι όταν υπάρχουν. Είναι ωραίοι όταν ακούω ήχους. Σκεφτόμουν άλλοτε, λέω σκεφτόμουν άλλοτε, πως ήταν μέσα στο κεφάλι μου. Μα όχι. Δεν ήταν παρά το μυαλό μου. Η λογική. Δεν έχω χάσει τα λογικά μου. Όχι ακόμα. Όχι ολότελα. Κάτι μένει.
ήχη. Μόλις σαν μικρά θροίσματα, σαν μικρά γκρεμίσματα. Ναι, είναι τα πράγματα γύρω, Βίλι. Μέσα στη τζάντα, έξω από τη τζάντα. Α, ναι. Αυτό που λέω πάντα. Τα πράγματα έχουν τη δική τους ζωή. Ναι, τα πράγματα έχουν μια ζωή. Ο καθρέφτης μου, ας πούμε, δεν έχει ανάγκη από μένα. Και όταν σημάνει, πονά σαν μαχαιριά. Μια σμήλη. Δεν μπορούμε να μείνουμε κουφοί. Πόσες φορές είπα. Λέω, πόσες φορές είπα. Μείνε κουφή, Winnie. Μην ασχολείσαι. Μείνε κουφή. Να κοιμάσαι και να ξυπνάς. Να κοιμάσαι και να ξυπνάς. Όπως ευχαριστεί. Να ανοίγεις και να κλείνεις τα μάτια. Όπως ευχαριστεί ή όπως σε βολεύει καλύτερα. Άνοιξε και κλείσε τα μάτια σου, Winnie. Άνοιξε και κλείσε. Πάντα αυτό. Μα όχι. Όχι, όχι. Και τώρα, Βίλι, μένει η ιστορία μου φυσικά, όταν όλα με εγκαταλείπουν. Μια ζωή, μια ολόκληρη ζωή. Αρχίζοντας μέσα από τη μήτρα, όπως ο χρόνος κάποτε, η Μίλντρετ θυμάται, σίγουρα θα θυμάται τη μήτρα πριν πεθάνει, τη μητρική μήτρα. Είναι κιόλας 4 ή 5 χρόνων και μόλις της χάρισαν μια μεγάλη κερένια κούκλα με φορεσιά ολόκληρη, παπούτσια, κάλτσες, εσώρουχα, όλα με φόρεμα, με μικρές πιέτες, γάντια, άσπρα σιρίτια, άσπρο ψάθινο καπέλο με λάστιχο στο πηγούνι, κολλιέ από πέρλες. Ένα μικρό εικονογραφημένο βιβλίο παραμύθια με αληθινούς ήρωες για να το παίρνει μαζί της όταν πηγαίνει περίπατο. Σχιστά μπλε μάτια που ανοίγουν και κλείνουν. Ο ήλιος δεν είχε ακόμα ανέβει ψηλά όταν η Μίλη σηκώθηκε, φόρεσε τη μικρή ρόμπα της, κατέβηκε ολομόναχη την απότομη ξύλινη σκάλα με τα 4, αν και αυτό της ήταν απαγορευμένο, μπήκε μέσα. Πέρασε το σκοτεινό διάδρομο στις μύτες των ποδιών. Μπήκε στο παιδικό δωμάτιο και άρχισε να γδύνει την κούκλα της. Σύρθηκε κάτω από το τραπέζι και άρχισε να γδύνει την κούκλα. Μαλώνοντάς την κιόλας. Ξαφνικά, ένα ποντίκι. Βίλι! Σιγά, Βίνι. Σιγά, Βίνι. Βίλι! Βίλι! Είναι φορές που βρίσκω τη στάση σου λίγο παράξενη, Βίλι. Δεν σου μοιάζει να είσαι σκληρός χωρίς λόγο. Παράξενο. Όχι. Όχι εδώ. Όχι πια τώρα. Όχι, όχι. Κι ωστόσο, μακάρι να μην συμβαίνει τίποτα. Όλα πάνε καλά, αγάπη μου. Θεός φυλάξει, μην μπήκε με το κεφάλι μπροστά. Μήπως αποκλείστηκες, Βίλι. Μήπως σφινώθηκες, Βίλι. Ίσως φωνές βοήθεια όλη αυτή την ώρα χωρίς να τον ακούω. Ναι, βέβαια. Ακούω φωνές. Μα είναι μέσα στο κεφάλι μου. Όχι. Είναι δυνατόνα. Όχι, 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 όχι. Το κεφάλι μου είναι γεμάτο φωνές από πάντα. Αδύνατες μπερδεμένες φωνές. Έρχονται. Επιταφεύγουν. Όπως ο άνεμος, αυτό που βρίσκω τόσο θαυμάσιο, σταματούν. Α, ναι, μεγάλες ευχαριστίες. Μεγάλες ευχαριστίες. Και τώρα, η μέρα έχει κιόλας πολύ προχωρήσει. Ωστόσο, είναι ακόμα λίγο νωρίς, δίχως άλλο για το τραγούδι μου. Να τραγουδά κανείς νωρίς είναι θανάσιμο. Πάντα πίστευα. Άλλοτε πάλι συμβαίνει να
να περιμένει κανείς πάρα πολύ. Σημαίνει για τον ύπνο και ακόμα δεν έχει τραγουδήσει. Υπάρχει ένα πρόβλημα εδώ. Δεν μπορεί κανείς να τραγουδήσει έτσι, όχι. Ανεβαίνει στα χείλη. Δεν ξέρει κανείς γιατί. Η στιγμή είναι κακή, το γυρίζει πίσω. Λέει, είναι η στιγμή τώρα ή ποτέ. Και δεν μπορεί. Δεν μπορεί να τραγουδήσει. Όχι. Ούτε μία νότα. Ένα άλλο πράγμα, Ουίλι, πριν έλθουμε σε άλλο θέμα. Η λύπη μετά το τραγούδι. Το ένιωσες ποτέ αυτό, Ουίλι? Είχες ποτέ αυτή την εμπειρία? Όχι. Η λύπη ύστερα από τις ερωτικές ώρες, αυτή βέβαια μας είναι γνωστή. Σε αυτό το σημείο θα ήσουν σύμφωνος με τον Αριστοτέλη, Ουίλι, πιστεύω. Ναι, αυτή τη γνωρίζουμε και ξέρουμε πώς να την αντιμετωπίσουμε. Αλλά μετά το τραγούδι δεν διαρκεί βέβαια. Αυτό που βρίσκω τόσο θαυμάσιο περνά. Ποιοι είναι αυτοί οι υπέροχοι στίχοι? Όλα τραλαλα, όλα ξεχνιούνται, χάνονται. Όχι, τελειώνουν. Όλα τραλαλα, όλα τραλαλα, όλα τελειώνουν, χάνονται και το κύμα. Όχι, ο άνεμος, ναι. Το κύμα πάνω στο κύμα, ξεχνιούνται, χάνονται και το κύμα. Όχι, ο άνεμος, ναι. Και το κύμα που περνά, ξεχνά, ξεχνά. Χάνει κανείς τους κλασικούς? Όχι όλους, ένα μέρος. Αυτό που βρίσκω τόσο θαυμάσιο, να μένει ένα μεγάλο μέρος από τους κλασικούς για να σε βοηθήσουν να βγάλεις τη μέρα σου. Το παλιό στυλ. Α, ναι. Ξεχύλισμα από ευχαριστίες. Και τώρα. Και τώρα, Ουίλι. Καλό τη μνήμη. Φωνάζω. Κύριε Πίπερ ή Κούκερ. Χέρι με χέρι. Τα δυσάκια στον νόμο πήγαιναν προς τη ζωή. Όχι πια νέοι, ούτε ακόμα γέροι. Στυλωμένοι εκεί να με κοιτάζουν, χάσποντας. Έπειτα εκείνος. Δεν είναι κι άσκημο το στήθος της. Έχω δει χειρότερα. Δεν είναι άσκημη η όμη. Έχω δει χειρότερους. Αισθάνεται άραγε τα πόδια της, είπε. «Υπάρχει ίχνος ζωής άραγε στα πόδια της», είπε. «Φοράει τίποτα από κάτω». «Ρώτησε την», είπε. «Εγώ δεν τολμώ». «Να τη ρωτήσω τι», είπε εκείνη. «Αν είναι ζωντανά ακόμα τα πόδια της. Αν φοράει τίποτα από κάτω». «Ρώτησε την», είπε. «Ρώτησε την εσύ ο ίδιος». «Άφησε το χέρι μου και παράταμε. Για το όνομα του Θεού, παράτα με, αϊ, πέθανε!» «Μα όχι, όχι. Τους βλέπω να ξεμακραίνουν. Μακριά, οι τελευταίοι άνθρωποι που πέρασαν από εδώ, που ήρθαν ως εδώ. Και τώρα, βοήθεια, βοήθεια, Ουίλι, όχι. Δεν μπορείς». Ξαφνικά ένα ποντίκι πάνω στο μικρό της ποδαράκι, πιο ψηλά, και η Μίλντρετ, αφήνοντας την κούκλα μέσα στον δρόμο της, άρχισε να φωνάζει. Και φώναζε. Φώναζε. Ώσπου έτρεξαν όλοι με τα νυχτικά τους. Ο μπαμπάς, η μαμά, η Μπιμπή και η Γριάννη, για να δουν τι είχε συμβεί, τι ήταν δυνατό να είχε συμβεί, για το Θεό. Για το Θεό, τέτοια ώρα, τόσο αργά.
Βίλι. Λοιπόν, όχι για πολύ Βίνι, θα σημάν. Τότε θα μπορείς να κλείσεις τα μάτια σου. Τότε πρέπει να κλείσεις τα μάτια σου και να τα κρατήσεις κλειστά. Γιατί το ξαναλέω αυτό. Σκεφτόμουν άλλοτε, πως δεν θα υπήρχε καμιά διαφορά ανάμεσα στο χώρισμα της μιας στιγμής με την άλλη. Έλεγα άλλοτε, Winnie, δεν θα αλλάξεις ποτέ. Δεν υπάρχει καμιά διαφορά ανάμεσα στο χώρισμα της μιας στιγμής με την άλλη. Γιατί τα ξαναλέω αυτά. Υπάρχουν τόσο λίγα πράγματα που μπορεί κανείς να πει. Τα ξαναλέμε όλα. Όλα όσα μπορούμε. Ο λαιμός μου με πονά. Όχι. Πάει καλύτερα. Όχι. Όλα με μέτρο. Δεν μπορώ τίποτα πια να κάνω. Τίποτα πια να πω. Μα πρέπει να πω περισσότερα. Να το πρόβλημα. Κάτι πρέπει να γίνει μέσα στον κόσμο. Κάποια αλλαγή. Εγώ τέλειωσα. Μια άβρα. Μια αναπνοή. Ποιοι είναι αυτοί οι αθάνατοι στίχοι. Θα μπορούσε να είναι το αιώνιο σκοτάδι. Νύχτα σκοτεινή, χωρίς διέξοδο. Απλή σύμπτωση, υποθέτω, ευτυχισμένη σύμπτωση. Α, ναι, άφθονες ευχαριστίες. Και τώρα, Willy, εκείνη τη μέρα, η ροζ σαμπάνια, τα κολωνάτα ποτήρια, επιτέλους μόνη. Το τελευταίο μας ποτό, καθώς τα κορμιά μας άγγιζαν σχεδόν. Το βλέμμα, εκείνη τη μέρα. Ποια μέρα, ποιο βλέμμα. Ακούω φωνές. Τραγούδισε, Winnie. Τραγούδισε το παλιό σου τραγούδι, Winnie. Ω Θεέ μου. Να, μια ευχαρίστηση που δεν θα μπορούσα ποτέ να περιμένω. Μου θυμίζεις την άνοιξη εκείνη που ήρθες να μου προσφέρεις την αγάπη σου. Winnie, γίνε δική μου. Σε λατρεύω. Η ζωή είναι ένας χλεβασμός χωρίς την Winnie. Τι θέαμα να σε βλέπει κανείς έτσι. Πού είναι τα λουλούδια. Τα λουλούδια εκείνης της ημέρας. Τι είναι αυτό πάνω στο λαιμό σου, ένα σπυρί. Πρέπει να το φροντίσεις αυτό, Willy, πριν μολυνθεί. Πού ήσουν όλο αυτό το καιρό. Τι έκανες όλη αυτή την ώρα. Ντυνόσουν. Δεν άκουσες, ψεφώναξα. Είχες σφινωθεί μέσα στην τρύπα σου. Αυτό είναι, Willy, κοίταξέ με. Δώσε χαρά στα γερασμένα σου μάτια, Willy. Απόμεινε τίποτα. Κάποια υπολείμματα. Δεν μπόρεσα να φροντίσω την ομορφιά μου, ξέρεις. Εσένα σ' αναγνωρίζει κανείς κατά κάποιον τρόπο. Σκέπτεσαι να έρθεις να ζήσεις από αυτή την πλευρά τώρα. Για ένα μικρό διάστημα. Όχι. Δεν είσαι παραπεραστικός. Έχεις γίνει κουφός, Willy. Βουβός. Willy. Ω, ξέρω, δεν ήσουν ποτέ ομιλητικός. Winnie, γίνει δική μου, σε λατρεύω και τέλος τα ερωτόλογα. Η κουβέντα πια μόνο για αναγγελίες εφημερίδων. Λοιπόν, τι σημασία. Ήταν μια ωραία ημέρα παρόλα αυτά. Ακόμα μία.
Όχι για πολύ, Ουίνι. Ακούω φωνές. Σου συμβαίνει, Ουίλι, να ακούς φωνές? Όχι. Κοίταξέ με. Ακόμα, Ουίλι. Ακόμα μια φορά, Ουίλι. Α, τι έχεις, Ουίλι? Ποτέ δεν σε είδα τόσο θλιμμένο. Βάλε το καπέλο σου, αγάπη μου. Είναι ο ήλιος. Μη στέκεσαι σαν να είσαι σε λειτουργία. Μα αυτό είναι απίστευτο. Έλα, καρδιά μου, έλα, βάλε τα δυνατά σου. Άιντε, θα σε χειροκροτήσω. Εμένα κοιτάζεις, Ουίλι, ή κάτι άλλο? Θα ήθελες να μ' αγγίσεις το πρόσωπο ακόμα μια φορά? Ίσως θα ήθελες να με φιλήσεις, Ουίλι, ή κάτι άλλο? Ήταν μια εποχή που μπορούσα να σου δίνω το χέρι. Και ακόμα μια άλλη εποχή πιο πριν που σου έδινα το χέρι. Είχες πάντα ανάγκη από ένα χέρι. Προσπάθησε ακόμα μια φορά. Άντε, Ουίλι, θα σου πω μπράβο. Μη με κοιτάζεις έτσι. Μη με κοιτάζεις έτσι. Έχασες τα λογικά σου, Ουίλι. Τα φτωχά υπολείμματα του μυαλού σου. Ουίν. Ουίν. Ω, τι ωραία ημέρα που ήταν. Ύστερα από όλα αυτά. Ακόμα μια. Ως εδώ. Θαυμάσια ώρα, τη γλυκιά στιγμή που η στερνή σου θλίψεις αποχαιρέτα. Ο τρελός σκοπός στη γκρίζα μου καρδιά, ο χαρές φευγάτε στη ζωή, χαρές. Στην απόψινή μας εκπομπή ακούσαμε το έργο του Σάμουελ Μπέκετ «Ευτυχισμένες μέρες» σε μετάφραση Μαρίας Λαμπαδαρίδου Πόθου από ζωντανή ηχογράφηση στο Εθνικό Θέατρο το 1979 με τη Βάσο Μανολίδου Ουίνι και το Μινά Χατζησάβα Ουίλι. Σκηνοθεσία Αλέξης Μινωτής.